Φίλες και φίλοι, φτιάχνω αυτό το βίντεο για να δούμε μαζί πώς μπορείτε να έχετε ένα όργανο που να παίζει μόνο του τη μουσική που θέλετε, το τραγούδι που θέλετε, που έχετε επιλέξει και εσείς να τραγουδάτε, χωρίς να τραγουδάει κάποιος κάτω από εσάς. Η ορχήστρα παίζει για εσάς και μόνο για εσάς. Τραγούδια ενορχιστρωμένα που μπορείτε να τραγουδήσετε ή μπορείτε να παίξετε ένα όργανο μαζί με την ορχήστρα, το όργανο που σας αρέσει, το όργανο που θέλετε. Πάμε λοιπόν να δείξουμε πώς γίνεται, πόσο απλό είναι. Καταρχάς πρέπει να, όπως γράφω και στο άρθρο, πρέπει να έχετε προμηθευτεί ένα όργανο το οποίο ανάλογα με τη τσέπη σας μπορεί να είναι από 150 ευρώ μέχρι 5.000 ευρώ. Μπορεί να είναι γεμάτο να το γεμίσετε με ξένα τραγούδια, μπορείτε να το γεμίσετε με ελληνικά, μπορείτε να το γεμίσετε και με ξένα και με ελληνικά, μπορείτε να διαβάζετε τους στίχους όταν παίζει το τραγούδι. Πάμε λοιπόν να κάνουμε μια αρχή και να επιλέξουμε Song Play. Επιλέγουμε το τραγούδι μέσα από ένα USB που έχουμε τοποθετήσει. Αν είναι ξένο τραγούδι, έχουμε ξένα τραγούδια και να βάλουμε το Rock Me Baby, BB King, έτσι για να ξεκινήσουμε, το οποίο βλέπουμε ότι έχει και τους στίχους. Πατάμε το play και παίζουμε. Μπορούμε να παίξουμε αν θέλουμε, αλλά μπορούμε και να τραγουδάμε απλώς. Μπορούμε να συνδέσουμε, υπάρχουν οργάνα όπως είναι αυτό είναι ένα Korg PA4. Μπορούμε να συνδέσουμε και μικρόφωνο στο όργανο, αλλά δεν σας το συνιστώ αν δεν κάνετε κάτι επαγγελματικό, γιατί είναι ένα ακριβό όργανο. Λοιπόν, κλείνουμε το φάκελο αυτό, ανοίγουμε έναν άλλο φάκελο που επιλέγουμε έχω κάνει ένα φάκελο με κάποιους ερμηνευτές και λέω να επιλέξουμε ένα τραγούδι Ταλάρας, ένας κόμπος η χαρά μου, και τώρα βλέπουμε ότι έχει και το στίχο μπροστά μας και θα δείτε ότι είναι και μια μπάρα που προχωράει μαζί με το στίχο, με τη μουσική, με τη μελωδία, προχωράει και η μπάρα. Πάμε να το δούμε έτσι πώς γίνεται. Πατάμε play. Εδώ υπάρχουν μια τράπεζα με όργανα, τα οποία όργανα μπορούν να είναι 16 να παίζουν στην ορχήστρα. Και εδώ ξεκινάτε και τραγουδάτε μαζί. Δεν θα τραγουδήσουμε τώρα. Λοιπόν, είναι τόσο απλά τα πράγματα, τόσο εύκολα. Ένα έξοδο θέλει στην αρχή που θα ξεκινήσετε για να κάνετε το κέφι σας, για να κάνετε τις πρόβες σας. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να κάνετε πρόβες εφόσον είσαστε επαγγελματίας τραγουδιστής. Και γιατί να κάτσει η ορχήστρα και να παίξει μαζί σας και να κάνετε πρόβες και να μάθετε τραγούδια και να κάνετε αυτό, να πάρετε ένα όργανο τέτοιο, να πάρετε και τραγούδια, να το γεμίσετε με τραγούδια που θέλετε εσείς, τραγούδια που έχετε στο ρεπερτόριό σας, και να τραγουδάτε στο σπίτι σας, να κάνετε την πρόβα σας, να πάτε έτοιμος και να μείνουν και με ανοιχτό το στόμα και στον τόνο που θέλετε, γιατί ξέχασα να σας πω ότι το όργανο μπορεί να αλλάζει και την τονικότητα του τραγουδιού ανάλογα με τη φωνή του καθενός, γιατί δεν τραγουδάμε όλοι στον ίδιο τόνο. Λοιπόν, αυτά τα λίγα, ίσως να επανέλθουμε με ένα βιντεάκι, νομίζω ότι είναι κατατοπιστικό. Από εκεί και πέρα θα ήθελα πολύ να ασχοληθείτε, πραγματικά να ασχοληθείτε. Το τραγούδι και η μουσική είναι η τροφή της ψυχής. Να το κάνετε. Χαιρετώ.